Κυρίες και κύριοι, αγαπητές φίλες και φίλοι, απόψε είναι 12 Φεβρουαρίου του 2023, Κυριακή. Εύχομαι όλοι να έχετε περάσει ένα καλό Σαββατοκύριακο. Ήδη από την Κυριακή άρχισε η αποκλιμάκωση αυτού του ψυχρού κύματος. Σήμερα ο κόσμος είδα στην Αθήνα βγει και ελπίζω σε όλη την Ελλάδα να πάνε καλά τα πράγματα. Λοιπόν, να ξεκινήσουμε από την Ουκρανία. Έχει πάλι σημαντικά θέματα στην απόψινή μας εκπομπή. Εκεί φαίνεται ότι εκτός από τις εξελίξεις της επιχειρήσης έχουμε εξελίξει και σε ένα άλλο επίπεδο στον αγώνα για τον έλεγχο της εξουσίας που γίνεται στο Κρεμλίνο και στη Μόσχα. Θα το δούμε στο πρώτο μας θέμα. Εκεί λοιπόν φαίνεται ότι καταρχάς το Βουλεντάρ ή Ουγλεντάρ, όπως προφέρεται, είδα ότι σε σχέση με χθες οι Ρώσοι είχαν προχωρήσει βόρεια επιχειρώντας να περικυκλώσουν αυτή την πόλη και στη συνέχεια σήμερα είδα ότι υποχώρησαν σε αυτή την περιοχή, ενώ τουναντίον στο Μπαχμούτ οι Ρώσοι είχαν μια σοβαρή επιτυχία. Υπήρχε πάντα, όσοι παρακολουθείτε τις εκπομπές θα ξέρατε ότι είχαμε πάντα την Κράσνα Χώρα. Η Κράσνα Χώρα είναι μια κομμόπολη, χωριό τη λένε, κομμόπολη, που βρίσκεται βόρεια από τον Μπαχμούτ. Αλλά είναι πάνω ακριβώς στον κόμβο, στον οδικό άξονα που οδηγεί βόρεια στο Κραματόρσκα αλλά και δυτικά στην Ουκρανική ενδοχώρα. Αυτή η Κράσνα Χώρα λοιπόν από σήμερα με βάση τη δήλωση της έχει καταληφθεί, τη δήλωση των Ρώσων, και υπάρχουν και άλλα θέματα για αυτό το θέμα. Καθίστε να διαβάσουμε λίγο τις εξελίξεις και θα σας πω ποιο είναι η μεγάλη είδηση, αν θέλετε, της ημέρας. Το Υπουργείο Άμυνας της Ρωσίας ανακοίνωσε χθες Σάββατο ότι έθεσε εκτός λειτουργίας τμήματα του σιδηροδρομικού δικτύου της Ουκρανίας, τα οποία επιτρέπουν να μεταφέρονται δυτικά όπλα, πυρομαχικά, εφόδια και εφεδρείες από τη Δύση στο Ανατολικό μέτωπο. Δεν διευκρίνησε σε ποια τμήματα του δικτύου αναφερόταν, ούτε έδωσε περισσότερες λεπτομέρειες. Η ανακοίνωση ακολούθησε τις μαζικές πυραυλικές επιθέσεις της προηγούμενης μέρας που είχαν γίνει εναντίον ουκρανικών υποδομών κέραιας σημασίας. Σύμφωνα με τη Μόσχα, επλήγησαν όλοι οι στόχοι που είχαν οριστεί. Από την πλευρά τους, όπως είδατε, όπως είπαμε χθες, η Ουκρανία λέει ότι κατέρριψε από τους 71 τους 65, κάτι τέτοιο. Ένα μεγάλο ποσοστό δηλαδή. Εκεί είδα κάποια δημοσιεύματα που λένε ότι οι Ρώσοι ρίχνουν ορισμένους πυράβλους δολώματα. Δηλαδή δεν έχουν κεφαλή, είναι μόνο το σώμα του πυράβλου, και εκεί υποχρεώνουν την Ουκρανική αεράμενα να στέλνει πυράβλους αντιεροπορικούς, αντιπυραυλικούς να τους καταρρίπτει, αλλά έτσι καταναλώνει τα πυρομαχικά που έχει. Εν πάση περιπτώσει, οι Ουκρανοί είπαν ότι κατέρριψαν ένα μεγάλο αριθμό, οι Ρώσοι λένε ότι όλοι οι στόχοι επλήγησαν. Αυτό μπορούμε να κάνουμε, δεν μπορούμε να κάνουμε τίποτα άλλο. Μόνο αν ήμασταν παρόντες στο πεδίο και βλέπαμε, θα σας λέγαμε ότι έγινε αυτό και αυτό και αυτό. Δεν έχουμε τέτοιες δυνατότητες, προς το παρόν τουλάχιστον. Λοιπόν, το Κρεμλίνο διεμήνυσε πρόσφατα ότι θα καταστρέψει όλα τα όπλα που προμηθεύουν στην Ουκρανία κράτη-μέλη του ΝΑΤΟ. Όλοι οι στόχοι επλήγησαν, είπε ο εκπρόσωπος του Ρωσικού Υπουργείου Άμυνας Ιγκόρ Κονασένκοφ. Σύμφωνα με τον ίδιο, ενεργειακές υποδομές που εφοδιάζουν την Ουκρανική στρατιωτική βιομηχανία και το σύστημα μεταφορών της Ουκρανίας καταστράφηκαν. Οι Ουκρανικές αρχές ανέφεραν ότι υπήρχαν διακοπές της ηλεκτροδότησης σε αρκετές τοποθετήσεις μετά από τις πυραυλικές επιθέσεις, είτε με πυράβλους είτε με μη επανδρομένα αεροσκάφη, αυτά τα λεγόμενα υπτάμενα πυρομαχικά ή τα καμικάζι. Ωστόσο, η Ουκρανική πλευρά διαβεβαίωσε ότι οι δυνάμεις της κατέρριψαν τη μεγάλη πλειονότητα των πυράβλων και των τηλεκατευθυνωμένων μη επανδρομένων αεροσκαφών που είχε εκτοξεύσει η Ρωσία. Οι πληροφορίες που δίνουν τα μέρη για τις εξελίξεις στον πόλεμο είναι πολύ συχνά αδύνατο να επαληθευτούν με ανεξάρτητο τρόπο. Όπως σας είπα, εκτός και αν κάποια στιγμή το κανάλι μας αποκτήσει δυνατότητες να έχει όλα τα μέτωπα ανταποκριτές και να δίνουν την πραγματική εικόνα. Μπορεί αυτό να ακούγεται αστείο, αλλά κάποια στιγμή η Ελλάδα θα μπορούσε να αποκτήσει τέτοια δυνατότητα. Μια χώρα
ανεξάρτητη, να υπερασπίζεται το δίκαιο, την αλήθεια. Αυτή πρέπει να είναι η αποστολή της Ελλάδας στον κόσμο. Αυτή θα έπρεπε να είναι η αποστολή της Ελλάδας στον κόσμο. Έπρεπε η Ελλάδα να έχει ανακηρυχθεί μία ιερή χώρα. Όμως για να γίνει αυτό θα έπρεπε να υπάρχει και αντίστοιχη παιδεία στους Έλληνες πολίτες, στους Έλληνες πολιτικούς, για να διεκδικήσουμε εμείς και όχι η Ελβετία να είμαστε η μοναδική χώρα που δικαιούται να είναι ουδέτερη, να παρεμβαίνει, να τελειώνουν οι πόλεμοι με τη βοήθεια της Ελλάδας, να διεκδικούμε το δίκαιο πάντα σε αυτές τις συγκρούσεις. Αυτή έπρεπε να είναι η Ελλάδα. Και όχι εξάρτημα και ακολούθημα του ενός και του άλλου. Λοιπόν, οι ένοπλες δυνάμεις της Ρωσίας πλήττουν ενεργειακές υποδομές στην Ουκρανία με πυράβλους που εκτοξεύουν αεροσκάφη και πλοία. Από τα μέσα Οκτωβρίου άρχισαν οι πυραυλικές υποθέσεις, οι μαζικές. Τα πλήγματα στις υποδομές προκαλούν διακοπές ηλεκτροδότησης στη χώρα, πλήττοντας εκατομμύρια Ουκρανούς εν μέσω του χειμώνα. Εν τω μεταξύ, ο Γεβγένι Πριγκόζιν, εδώ είναι το ψωμί, ιδρυτής της ρωσικής μισθοφορικής οργάνωσης Βάγνερ, είναι ένας ιδιωτικός στρατός στην ουσία. Αφού είναι ιδιωτικός, με μισθοφόρος. Δήλωσε σήμερα ότι οι άνδρες της οργάνωσης του στρατού κατέλαβαν την κομμόπολη, τον οικισμό Κράσνα Χώρα, που βρίσκεται βόρεια του Μπαχμούτ στην επαρχία Ντονέτσκ. Το Μπαχμούτ αποτελεί, όπως είναι γνωστό, θέατρο σκληρών μαχών εδώ και πολλούς μήνες. Ο επικεφαλής του Ουκρανικού στρατού, στρατηγός Βαλερί Ζαλούζνη, δήλωσε χθες Σάββατο ότι η Ουκρανία εξακολουθεί να ελέγχει τον Μπαχμούτ και προσπαθεί να σταθεροποιήσει τη γραμμή του μετώπου γύρω από την πόλη. Περικυκλωμένο είναι το Μπαχμούτ ήδη. Έχουν αφήσει μόνον έναν οδικό άξονα ελεύθερο για να μπορεί να εκενώσει η Ουκρανία τις δυνάμεις της, να μην αποκλειστούν και καταστραφούν όλες. Σε ηχητικό μήνυμα που αναρτήθηκε στο λογαριασμό του στο Telegram σήμερα, ο Πριγκόζιν ανέφερε: σήμερα ο οικισμός Κράσνα Χώρα καταλήφθηκε μετά την επίθεση των στρατευμάτων της ιδιωτικής στρατιωτικής εταιρείας Wagner. Διαφημίζει και την εταιρεία του. Ο Πριγκόζιν δημοσίευσε χθες βίντεο, το οποίο φαίνεται να δείχνει μαχητές της Wagner μπροστά από την πινακίδα στην είσοδο του Κράσνα Χώρα. Αυτό πάντως, φωτογραφία στην είσοδο δεν λέει και τίποτα. Στην πλατεία την κεντρική πρέπει να είναι φωτογραφία. Γιατί από την είσοδο μέχρι να πας να την καταλάβεις όλο έχει διαφορά. Ο Πριγκόζιν λοιπόν στο μήνυμα του επισήμανε ότι τα μισθοφορικά στρατεύματα της Wagner μάχονται σε ακτίνα περίπου 50 χιλιόμετρων γύρω από τον Μπαχμούτ και αν η πόλη καταληφθεί, προσέξτε τι λέει, αυτό θα συμβεί από μαχητές της οργάνωσης. Την Παρασκευή ο Πριγκόζιν, εδώ είναι όλο το ζουμί, θα σχολιάσω. Την πραγματική ο Πριγκόζιν είχε δηλώσει σε συνέντευξή του ότι οι δυνάμεις της Wagner πρέπει να καταλάβουν τον Μπαχμούτ για να προχωρήσουν, αλλά είναι αντιμέτωπες με την έντονη αντίσταση των Ουκρανικών δυνάμεων. Εξάλλου είχε εκτιμήσει, το είπαμε αυτό, ότι η Μόσχα θα χρειαστεί 2 χρόνια για να καταλάβει τις επαρχίες Ντονέτσκ και Λουγκάνσκ, δηλαδή την περιφέρεια Ντονμπάς, που είναι και ο στρατηγικός στόχος της επιχείρησης. Τώρα, πού είναι το ζουμί? Γράφεται, λέγεται, φημολογείται ότι υπάρχει ένας έντονος ανταγωνισμός για την νομή της εξουσίας στο Κρεμλίνο και στη Μόσχα μεταξύ της κανονικής στρατιωτικής γραφειοκρατίας αλλά και της γραφειοκρατίας των υπηρεσιών ασφάλειας και πληροφοριών και του Πριγκόζιν. Ο τύπος αυτός διεκδικεί την εξουσία στην Ρωσία πιθανόν και γι' αυτό δηλώνει: να ξέρετε, λέει, ότι αν πάρουμε την πόλη θα την πάρουμε εμείς, δεν την πάρει κανένας άλλος. Παρεμπιπτόντος, στο Ουλεντάρ υπάρχουν, όπως είπαμε, μάχεται, είναι η ταξιαρχία πεζοναυτών του Ειρηνικού, που είχε και τις απώλειες προχτές, και σήμερα ο Πούτιν δήλωσε κάπου ότι οι ταξιαρχίες πεζοναυτών και του Ειρηνικού και της Αρκτικής, αυτές, λέει, μάχονται με γενναιότητα τις επένεσαι. Πιθανότατα εκεί υπάρχουν προβλήματα, γι' αυτό χρειάστηκε να αναπτερωθεί το ηθικό με τη δήλωση του Πούτιν. Να ξαναμείνουμε εκεί, να δούμε πώς θα εξελιχθεί το παιχνίδι εξουσίας με τον Πριγκόζιν. Πάντως να πούμε ότι
με βάση αυτά που ξέρουμε, δεν είμαστε εκεί. Δύο πολεμούν και έχουν κάποιες επιτυχίες, δηλαδή ορατές επιτυχίες. Είναι οι Τσετσένοι της ομόσπονδης δημοκρατίας, Ισλαμικής δημοκρατίας της Τσετσενίας, που ανήκει στην Ομοσπονδία της Ρωσίας, ένας λαός καταπληκτικός. Εγώ είχα παρακολουθήσει τους πολέμους των Τσετσένων αντίον της Ρωσίας. Απίστευτη γενναιότητα, δεν τη δείχνουν τώρα μόνο εναντίον των Ουκρανών, την έδειξαν και εναντίον των Ρώσων. Με τον Τζοχάρ Ντουντάιεφ τότε, πτέραρχος της Σοβιετικής πολεμικής αεροπορίας, ο οποίος ήθελε κάποια στιγμή, τον βάλαν στα παιχνίδια τότε, θα περνούσε ένας αγωγός από την Κασπία αζέρικου πετρελαίου μέσω της Τσετσενίας να πάει στη Ρωσία. Δεν έπρεπε να περάσει αυτός ο αγωγός, έπρεπε να γίνει ο αγωγός Μπακού Τζεϊχάν στην Τουρκία. Προκάλεσαν τον πόλεμο, τα ξέρουμε όλα αυτά, επαναλαμβάνω, τα κάλυψα υπηρεσιακά τότε, όλα. Δεν έχει σημασία αυτό, άσε τι παιχνίδια παίχτηκαν, ήταν καταπληκτικοί μαχητές. Ίσως μαζί με τους Κούρδους οι Τσετσένοι είναι ο πιο πολεμικός λαός στον κόσμο αυτή τη στιγμή. Πάντα με βάση αυτά που ξέρω, δεν τα ξέρουμε όλα, είπαμε. Λοιπόν, άρα δυο πολεμάνε, οι Τσετσένοι και η Βάγνερ αυτή. Έχουν προβλήματα οι ενόπλες δυνάμεις και ιδιαίτερα ο στρατός ξηράς της Ρωσίας. Αυτή είναι η εντύπωση που αποκομίσαμε από αυτά που βλέπουμε στα πολλές επιχειρήσεις, στις απατσουλές στο έδαφος. Πήγαν βίαιες διαβάσεις ποταμών που τους κατέστρεψαν, προέλαση χωρίς αντιαεροπορική κάλυψη, πολλά, βλέπουμε πολλά, αλλά αυτοί, Τσετσένοι και η Βάγνερ, ναι, έχουν επιτυχίες. Οι Τσετσένοι κατέλαβαν σε μεγάλο βαθμό, αυτοί συμμετείχαν τη Μαριούπολη, αυτοί τώρα την Κράσνα Χώρα. Μεγάλος στόχος, θα τον πανηγυρίσει ο Πούτιν τον Μπαχμούτ. Λοιπόν, αυτό ήταν το πρώτο θέμα. Έχει ζουμί, επαναλαμβάνω, γιατί σε κάθε περίπτωση το ζήτημα της εξουσίας, ποιος ελέγχει την εξουσία στη Μόσχα, είναι ένα θέμα που αφορά ολόκληρη την ανθρωπότητα. Παρεμπιπτόντως, στον Μπαχμούτ στην αρχή πολεμούσαν 40.000 άνθρωποι, 6 μήνες είναι αυτή η πολιορκία, δεν είναι τώρα. Τώρα λένε ότι έχουν μείνει μόνο 10.000, δεν σκοτώθηκαν όλοι, πιθανόν και κάποιοι έφυγαν, τραυματίες και όλοι αυτοί. Εκεί στην Κράσνα Χώρα που είναι και ένας άλλος οικισμός δίπλα είναι περίπου 2.000 άνθρωποι, τώρα δεν ξέρω αν θα διαφύγουν, αν τους αφήσουν οι Ρώσοι να φύγουν. Πάντως, παρότι είπε ο αρχηγός του στρατού της Ουκρανίας ότι εκεί προσπαθούμε να σταθεροποιήσουμε την κατάσταση, με βάση αυτά που βλέπω είναι εξαιρετικά δύσκολο. Οι στόχοι, πάντα με βάση τους χάρτες που έχω δει και αγγλικούς και αμερικάνικους, οι Ρώσοι δεν δίνουν χάρτες. Τουλάχιστον εγώ δεν έχω. Αν έχει κάποιες συνδέσμους να μας δίνει ρωσικής χάρτες καταστάσεως που να δίνουν τη ρωσική άποψη, στείλτε το να το δούμε, να το βλέπω τουλάχιστον. Φαίνεται λοιπόν ότι εκεί, αν δείτε τους χάρτες, μπορείτε να ψάξετε και να τους βρείτε, έχουν ως στόχο, καταρχάς χτύπησαν οι Ρώσοι στο Χάρκοβο ένα εργοστάσιο αρμάτων, λένε ότι το κατέστρεψαν. Από εκεί και μετά είναι η πόλη Λίμαν και κατεβαίνουμε προς τα κάτω, το Σιβέρσκ, Σλοβιάνσκ, Κραματόρσκ. Αυτή είναι η γραμμή. Λίμαν, Σλοβιάνσκ, Κραματόρσκ. Αν πάρουμε Λίμαν, Σλοβιάνσκ, Κραματόρσκ, μένει ανατολικά το Σιβέρσκ, το οποίο θα πέσει εάν πάρουμε αυτή τη γραμμή. Αυτό λένε και οι Ουκρανοί, ότι τελικώς σε αυτή τη γραμμή επιτίθενται οι Ρώσοι. Λοιπόν, αυτό ήταν το πρώτο μας θέμα. Να πάμε στο δεύτερο. Μακροσκελές ήταν, αλλά είχε ζουμί. Λοιπόν, ξέρουμε ότι ο πόλεμος για την ομή της εξουσίας και τον έλεγχο της εξουσίας δεν γίνεται μόνο στη Μόσχα, γίνεται και στο Κίεβο. Εκεί, με βάση αυτά που γνωρίζουμε, ένας από τους διεκδικητές, αυτόν που θα βρει μπροστά του ο Ζελένσκι όταν ο πόλεμος με κάποιο τρόπο κοπάσει, θα είναι ο δήμαρχος του Κιέβου. Εν πάση περιπτώσει, είδαμε ότι το τελευταίο διάστημα έχει αποπέμψει αρκετούς και από το Υπουργικό Συμβούλιο, αλλά και από τις δυνάμεις ασφαλείας, από τον κρατικό μηχανισμό, από στελέχη του Υπουργείου Δικαιοσύνης, έχει αποπέμψει αρκετούς για διαφθορά. Βλέπουμε λοιπόν ότι τώρα έφυγε ένα πολύ υψηλό βαθμό στέλεχος
το απέπεμψε ο Ζελένσκι. Για να δούμε. Ο Ουκρανός πρόεδρος Βολοντιμίρ Ζελένσκι εξέδωσε χθες Σάββατο διάταγμα για την αποπομπή ανώτερου στελέχους των δυνάμεων εθνοφυλακής και σε ξεχωριστή του ανακοίνωση επισήμανε ότι οι προσπάθειές του να καθαρίσει την κυβέρνηση από στοιχεία που εμπλέκονται σε διαφθορά ή αναποτελεσματικότητα, ότι οι προσπάθειες θα συνεχιστούν. Ο Ουκρανός πρόεδρος Βολοντιμίρ Ζελένσκι εξέδωσε, είπαμε, διάταγμα και είπε ότι θα συνεχίσω τις προσπάθειες να καθαρίσω την κυβέρνησή μου. Αυτές οι προσπάθειες ξεκίνησαν τις τελευταίες εβδομάδες, έχουν αποφεμφθεί δεκάδες αξιωματούχοι και έχουν ξεκινήσει έρευνες στο πλαίσιο της προσπάθειας του Ζελένσκι και της κυβέρνησής του να πατάξει την διαφθορά. Ο Ζελένσκι με το χθεσινό του διάταγμα απάλλαξε από τα καθήκοντά του τον Ρουσλάν Τζούμπα, αναπληρωτή διοικητή της εθνοφρουράς όλης της Ουκρανίας, χωρίς να διευκρινίσει τους λόγους που τον οδήγησαν σε αυτή του την απόφαση. Να σημειώσουμε ότι αυτή το κυνήγι των διεφθαρμένων ξεκίνησε τις παραμονές της Συνόδου Κορυφής που έγινε στο Κίεβο μεταξύ Ευρωπαϊκής Ένωσης και Ζελένσκι και της επίσκεψης στη συνέχεια του Ζελένσκι στη Σύνοδο Κορυφής της Βρυξέλλες. Γιατί η Ευρώπη, ο Ζελένσκι διεκδικεί εντός του 2023 να αρχίσουν οι ενταξιακές διαπραγματεύσεις. Κάτι τέτοιο δεν φαίνεται, δεν κέρδισε δηλαδή με βάση το κοινό ανακοινωθέν το προχθεσινό στις Βρυξέλλες, όμως τώρα έχει βάλει ως στόχο το 2024. Άρα μέχρι τότε πρέπει να πατάξει τη διαφθορά και να κάνει μεταρρυθμίσεις ούτως ώστε να κερδίσει τον τίτλο της χώρας που έχουν αρχίσει οι ενταξιακές διαπραγματεύσεις με την Ευρωπαϊκή Ένωση. Ο Ουκρανός πρόεδρος στο καθημερινό νυχτερινό μήνυμά του χθες επισήμανε ότι συναντήθηκε με αξιωματούχους του αμυντικού τομέα και των δυνάμεων επιβολής της τάξης για να συζητήσουν τρόπους να προστατευτούν οι θεσμοί από τις απόπειρες από το εξωτερικό και το εσωτερικό να μειωθεί η αποτελεσματικότητά τους και η αποδοτικότητά τους. Από το εξωτερικό το καταλαβαίνουμε, μπορεί να είναι η Ρωσία. Από το εσωτερικό ποιος είναι? Είναι δυνάμεις οι οποίες θέλουν να δείξουν ότι είναι διαφθαρμένη η κυβέρνηση Ζελένσκι για να πάρουν αυτή την εξουσία. Ένας από αυτούς είναι και ο δήμαρχος. Αναφερόμενος στις αποπομπές, ο Ζελένσκι δήλωσε: όλη αυτή η δραστηριότητα δεν αφορά μόνο συγκεκριμένα επεισόδια ή εγκληματικές παράνομες διαδικασίες. Το κράτος θα συνεχίζει να εξυγχρονίζει τους ίδιους του τους θεσμούς. Πρέπει να διασφαλιστεί η καθαρότητα του έργου των κρατικών υποδομών. Είπαμε λοιπόν ότι στόχος είναι, πέραν του να καθαρίσει τους επιβουλείς της εξουσίας γύρω του, είπαμε τον έχουν γράψει ανεξάρτητοι παρατηρητές Ουκρανοί όσο μπορούν να είναι ανεξάρτητοι, ότι αυτοί που κάνουν τη διαδικασία κάθαρσης δεν είναι οι θεσμικοί φορείς της Ουκρανικής Δημοκρατίας, αλλά άτομα της εμπιστοσύνης του Ζελένσκι. Άρα εκεί υπάρχει και μια σύγκρουση στο εσωτερικό της Ουκρανίας. Αυτό λοιπόν είναι και το δεύτερο θέμα. Να πάμε στο τρίτο θέμα, το οποίο σχετίζεται κατά κάποιο τρόπο. Είχαν ανακοινώσει ότι αποπέμπεται ο Υπουργός Άμυνας, ο Ρεζνίκοφ, Υπουργός Άμυνας της Ουκρανίας. Μετά από 2 μέρες είπαν ότι όχι, αναβάλλεται η αποπομπή του, μετά είπαν θα τον βάλουν σε άλλο Υπουργείο, παραμένει στη θέση του. Μάλιστα είχαν ανακοινώσει και τον αντικαταστάτη του. Νομίζω τον κύριο Μπουντάνοφ, ο οποίος είναι διοικητής της Υπηρεσίας Πληροφοριών. Παραμένει πάντως ο Ρεζνίκοφ στη θέση του, δεν έχει πάει σε άλλο Υπουργείο. Οι Υπουργοί Άμυνας των ΗΠΑ, Λόιτ Όστιν, και της Ουκρανίας, Ολεξίη Ρεζνίκοφ, συζήτησαν μέσω τηλεδιάσκεψης για τις προτεραιότητες, ιδίως που αφορούν τα συστήματα αντιαεροπορικής άμυνας και πυροβολικού, εν ώψη των επικείμενων συναντήσεων που θα έχουν οι σύμμαχοι του Κιέβου στις Βρυξέλλες, ανακοίνωσαν χθες τα μέρη και των Ηνωμένων Πολιτειών της Αμερικής και της Ουκρανίας. Αφού εξασφάλισαν υποσχέσεις για δεκάδες σύγχρονα άρματα μάχης, Leopard 2, Challenger 2 και μη 1 Abrams, ο Ουκρανός πρόεδρος Βολοντιμίρ Ζελένσκι και άλλοι αξιωματούχοι της κυβέρνησής του ασκούν πίεση
προκειμένου οι σύμμαχοι του Κιέβου να διαθέσουν στην Ουκρανική πολεμική αεροπορία μαχητικά αεροσκάφη. Η λεγόμενη ομάδα επαφής για την υπεράσπιση της Ουκρανίας θα συνεδριάσει μεθαύριο Τρίτη στο αρχηγείο του ΝΑΤΟ, μετά την συνάντηση που είχε τις 20 Ιανουαρίου στη βάση Ραμστάιν στη Γερμανία. Την έχουμε καλύψει εδώ, είπαμε ότι έγινε εκεί. Και λέγεται ότι αυτή η συνάντηση στο ΝΑΤΟ, στο στρατηγείο του ΝΑΤΟ, είναι κλειδί όσον αφορά, ενώ στο Ραμστάιν κρίθηκε το ζήτημα των αρμάτων, τώρα στις Βρυξέλλες, στο στρατηγείο του ΝΑΤΟ θα κριθεί το θέμα των μαχητικών. Οι κύριοι Όστιν και Ρεσνίκοφ τόνισαν τη σημασία που έχουν οι παραδόσεις των εξοπλισμών που έχουν υποσχεθεί οι σύμμαχοι για να γίνει το ταχύτερο δυνατόν ο εξυγχρονισμός και η ενίσχυση των Ουκρανικών ενόπλων δυνάμεων. Ανέφερε ο εκπρόσωπος του Αμερικανικού Πενταγώνου Πάτρικ Ράιτνερ σε δελτίο τύπου το οποίο δημοσιοποιήθηκε. Μετά τη συνδιάλεξη Όστιν και Ρεσνίκοφ, ο Ουκρανός Υπουργός Άμυνας έγραψε στο Twitter ότι συζητήθηκε η κατάσταση στα μέτωπα του πολέμου που τείνει να συμπληρώσει ένα χρόνο μετά από περίπου 12 ημέρες. Αυτά λοιπόν, φαίνεται ότι υπάρχει μια υψηλού επίπεδου συνεργασία των δύο χωρών, ΗΠΑ και Ουκρανίας. Άλλωστε αναμένεται επίσκεψη του Biden στις 21-22 Φεβρουαρίου, αν δεν κάνω λάθος, στην Πολωνία, που έχει να κάνει με τον πόλεμο. Είναι η κοντινότερη χώρα και η πιο κρίσιμη στην μεταφορά των οπλικών συστημάτων. Ο Biden θα επισκεφθεί την Πολωνία, έχει σχέση με το ζήτημα αυτό η επίσκεψή του. Πάμε λοιπόν στο επόμενο θέμα. Λοιπόν, μία κρίσιμη χώρα σε αυτή τη διαδικασία διεύρυνσης του ΝΑΤΟ που ξεκίνησε το 2008, τότε που ο Καραμανλής στο Βουκουρέστι έβαλε το βέτο, ή τέλος πάντων που είπε ότι αν θέσετε την παραμονή το βράδυ στο δείπνο, αν δεν κάνω λάθος, αν φέρετε το θέμα των Σκοπίων, εγώ θα βάλω βέτο. Τελικά δεν το έφεραν. Ήταν τότε που τον απείλησε ευθέως ο Τζορτζ Μπούς ο νεότερος, τον Καραμανλή, και έκτοτε πήρε την κατιούσα. Τότε λοιπόν έθεσαν το θέμα της εισόδου στο ΝΑΤΟ δύο χωρών, Ουκρανίας και Γεωργίας. Η Γεωργία είναι μια κρίσιμη χώρα στον Κάφκασο. Μετά από αυτό έχασε την Νότια Οσετία η Γεωργία, είχε χάσει και την Απχαζία πιο πριν. Απλά μετά από αυτή τη διαδικασία παγιώθηκε η απώλεια. Απχαζία και Οσετία είναι δύο περιοχές της Γεωργίας που τώρα έχουν αυτοανακηρυχθεί σε αυτόνομες δημοκρατίες, που τις έχουν αναγνωρίσει η Ρωσία και δύο-τρεις άλλες χώρες που βρίσκονται κοντά στην Ρωσία. Λοιπόν, τι συμβαίνει λοιπόν? Είχαμε δει από το Σεπτέμβρη κάποιες κινήσεις να ανοίξουν μέτωπο οι Γεωργιανοί με δική τους πρωτοβουλία για να ξαναπάρουν πίσω τα εδάφη της Νότιας Οσετίας και της Απχαζίας. Τώρα για την Απχαζία υπάρχει μεγάλο θέμα εκεί. Να ξέρετε ότι εκεί οι αστεί στην πρωτεύουσα της Απχαζίας στο Σοχούμι ήταν Έλληνες, υπήρχε και δήμαρχος Έλληνας, υπήρχε καταπληκτική ελληνική κοινότητα εκεί. Τέλος πάντων, αυτός ο πόλεμος, θύμα αυτού του πολέμου της Απχαζίας ήταν και η ελληνική κοινότητα. Σήμερα έχουν μείνει, δεν ξέρω αν έχουν μείνει 1000 άτομα. Το 10 και παραπάνω της 100 ήταν Έλληνες στην Απχαζία. Εν πάση περιπτώσει, στην Απχαζία κατοικούν Απχάζοι, Αρμένοι, λίγοι Έλληνες, ενώ στην Νότια Οσετία Οσετίνοι, ένας λαός του Καυκάσου, του οποίου η γλώσσα ανήκει στην οικογένεια των Ιρανικών γλωσσών. Λοιπόν, τι έχουμε τώρα? Ο Πρωθυπουργός της Γεωργίας, Ηρακλής Γκαριμπασβίλη, ο οποίος γέρνει προς τη Ρωσία, έτσι να το... κατήγγειλε ότι οι Ουκρανικές αρχές προσπαθούν να επεκτείνουν τον πόλεμο στο έδαφος της χώρας του. Δηλαδή κατήγγειλε την Ουκρανία ότι βάζει την αντιπολίτευση της Γεωργίας να ασκήσει πιέσεις για να ξεκινήσει ένας πόλεμος για ανακατάληψη της Οσετίας και της Απχαζίας, ούτως ώστε να υποχρεώσει με αυτόν τον τρόπο τη Ρωσία να ανοίξει ένα δεύτερο μέτωπο για να αποδυναμώσει το... Αυτό το είχαμε δει από το Σεπτέμβρη. Το καθεστώς του Κιέβου καταβάλει κάθε δυνατή προσπάθεια να εξαπλώσει τον πόλεμο. Στις 11 Φεβρουαρίου
ο Πρωθυπουργός της Γεωργίας Ηρακλή Γκαριμπασβίλη κατήγγειλε ανοιχτά ότι οι Ουκρανικές αρχές προσπαθούν να επεκτείνουν τον πόλεμο στο έδαφος της χώρας. Η Ουκρανία προσπαθεί να παρασύρει την Τυφλίδα σε σύγκρουση με τη Ρωσία στο γεωργιανό έδαφος. Οι προσπάθειες να εξοπλωθεί με κάποιο τρόπο αυτή η σύγκρουση στη χώρα μας δυστυχώς δεν σταματούν. Ακούσαμε άμεσους ισχυρισμούς από εκπροσώπους των Ουκρανικών αρχών σχετικά με αυτό το θέμα. Στόχος τους ήταν να ανοίξουν ένα δεύτερο μέτωπο, σημείωσε ο Πρωθυπουργός της Γεωργίας. Ωστόσο, το καθεστώς του Κιέβου δεν σταμάτησε στις δηλώσεις και προέβη επίσης σε επιθετικές ενέργειες για να υποκινήσει εχθροπραξίες στο έδαφος της Γεωργίας. Σύμφωνα με τον Γκαριμπασβίλη, η Ουκρανία έστειλε τον πρώην πρόεδρο της Γεωργίας Μιχαήλ Σαακασβίλη, ο οποίος ζούσε στο Κίεβο, τον έστειλε στην Τυφλίδα. Ωστόσο, ο Σαακασβίλη συνελήφθη και η Ουκρανική κυβέρνηση ζήτησε από την Τυφλίδα να τον αφήσει ελεύθερο. Ο Γεωργιανός Πρωθυπουργός πρόσθεσε ότι το Κίεβο δεν σταματά εκεί τις προκλήσεις του. Δηλαδή κατηγορεί ότι τον στείλατε για να κάνει αντιπολίτευση, να μας οθήσει σε πόλεμο. Ορισμένοι Ουκρανοί πολιτικοί προέβησαν σε επικίνδυνες δηλώσεις υποστηρίζοντας πως η Γεωργία πρέπει να ξεκινήσει πόλεμο και στην πραγματικότητα να θυσιάσει τη δική της ασφάλεια και τη ζωή των στρατιωτών της επωφελία της ηγεσίας του Κιέβου. Για παράδειγμα, στις 12 Σεπτεμβρίου, ο Ουκρανός βουλευτής Φιοντόρ Βενισλάβσκι ισχυρίστηκε ότι ο γεωργιανός λαός έχει μία μοναδική ευκαιρία να αναγκάσει τις αρχές να προχωρήσουν σε συγκεκριμένα βήματα και να απελευθερώσουν την Абχαζία και την Νότια Οσετία, καθώς η προσοχή της Ρωσίας είναι πλέον πλήρως στραμμένη στην Ουκρανία. Ο γραμματέας του Συμβουλίου Ασφάλειας και Άμυνας της Ουκρανίας, ο Ολεξέι Ντανίλοφ, κάλεσε τη Γεωργία να ξεσηκωθεί και να υπερασπιστεί τη χώρα της. Το καθεστώς του Κιέβου προσπάθησε να υποκινήσει τον πόλεμο στη Γεωργία, ενεργώντας μαζί με την αντιπολίτευση στην Τυφλίδα. Νωρίτερα, ο Πρωθυπουργός της Γεωργίας υποστήριξε σε ομιλία του στο Κοινοβούλιο ότι η Ουκρανική κυβέρνηση και η γεωργιανή αντιπολίτευση είναι στενοί ιδεολογικοί εταίροι. Αυτό είναι μυθοπλασία, ούτε κάποιος θρύλος. Όχι, αυτό δεν είναι μυθοπλασία, ούτε κάποιος θρύλος. Παραθέτω τα λόγια που είπαν σε συνέντευξη τύπου. Εάν αυτοί οι άνθρωποι ήταν σήμερα στην εξουσία, δηλαδή οι εκπρόσωποι των Ουκρανικών αρχών και των συμμάχων τους που ήθελαν να ανοίξουν ένα δεύτερο μέτωπο στη Γεωργία, θα ήθελα να ρωτήσω κάποιον από τους πολίτες μας, έχετε καμία αμφιβολία ότι θα υπήρχε πραγματικά ένα δεύτερο μέτωπο εδώ, στη Γεωργία εναντίον της Ρωσίας, είπε ο Γκαριμπασβίλη. Το Σεπτέμβριο του 2022, ο πρόεδρος του κόμματος Γεωργιανό Όνειρο, Ηρακλή Κομπαχίτζε, πρότεινε τη διοργάνωση δημοψηφίσματος για το άνοιγμα ενός δεύτερου μετώπου κατά της Ρωσίας προκειμένου να διαπιστωθεί η στάση του πληθυσμού της Γεωργίας. Σύμφωνα με τον Κομπαχίτζε, ορισμένοι υψηλόβαθμοι αξιωματούχοι στην Ουκρανία τον διαβεβαίωσαν ότι θα ήταν πολύ επιθυμητό για τη Γεωργία να ανοίξει ένα δεύτερο μέτωπο. Αργότερα αυτός είπε ότι πλάκα έκανα, δεν το εννοούσα. Λοιπόν, αυτό είναι ένα θέμα. Το είχαμε τονίσει τότε, τώρα όμως ο πρωθυπουργός της Γεωργίας, ο οποίος επαναλαμβάνω έχει στραμμένο το βλέμμα του στην Ρωσία, έκανε αυτή την καταγγελία πιθανότατα και για πολιτικούς λόγους, αλλά και με αφορμή την άφιξη του Μιχαήλ Σαακασβίλη στην Τυφλίδα, ο οποίος νομίζω ότι έχει και διαβατήριο ουκρανικό, εμπλέκεται και στα ουκρανικά εκεί, είναι μια προσωπικότητα, είχε διατελέσει και πρωθυπουργός στην Γεωργία. Λοιπόν, πάμε στο επόμενο θέμα μας. Λοιπόν, υπάρχει το Αρκτικό Συμβούλιο. Το Αρκτικό Συμβούλιο είναι ένας διακρατικός οργανισμός στον οποίο έχουν αντιπροσώπους Καναδάς, Δανία, Φινλανδία, Ισλανδία, Νορβηγία, Ρωσική Ομοσπονδία, Σουηδία και Ηνωμένες Πολιτείες της Αμερικής. Δηλαδή όσες χώρες συνορεύουν με το Αρκτικό ωκεανό. Μπήκα μέσα στη σελίδα αυτού του Αρκτικού Συμβουλίου, Αρκτικό Συμβούλιο λέγεται, και λέει ότι ένας από τους στόχους είναι θέματα περιβάλλοντος και προστασίας και της χλωρίδας, της πανίδας και
των αυτόχθονων πληθυσμών που κατοικούν σε αυτές τις περιοχές. Τώρα λοιπόν έχουμε μια καταγγελία, μια καταγγελία από πλευράς της Ρωσίας που λέει το ΝΑΤΟ να σταματήσει άμεσα κάθε παρέμβαση. Λέμε λοιπόν, η Μόσχα επισημαίνει την προκλητική ρητορική του ΝΑΤΟ στην Αρκτική, που παραδοσιακά είναι μια περιοχή χαμηλής έντασης. Τι άλλο να είναι, αφού είναι μέσα στα πάγοι είναι. Λιώνουν όμως οι πάγοι και αν ανοίξουν οι ναυτικοί διάβλοι, τότε θα αλλάξει και το εμπόριο σε ένα σημαντικό μέρος του κόσμου, αλλά θα αυξηθούν και οι δυνατότητες άντλησης των πετρελαϊκών αποθεμάτων και του φυσικού αερίου που λένε ότι υπάρχουν πλούσια κοιτάσματα στην περιοχή. Την έντονη ανησυχία της Ρωσίας για την προκλητική ρητορική της Δύσης μετέφερε η Μόσχα στο Αρκτικό Συμβούλιο, αντιδρώντας στην αυξανόμενη εμπλοκή του ΝΑΤΟ στην περιοχή. Η Βορειοατλαντική Συμμαχία παρεμβαίνει ολοένα και περισσότερο στην οικονομική συνεργασία άλλων χωρών στην Αρκτική, δήλωσε στο ΤΑΣ το Σάββατο ο Νικολάι Κορτσούνοφ, γενικός πρέσβης του Ρωσικού Υπουργείου Εξωτερικών και ανώτατος αξιωματούχος της Ρωσίας για την Αρκτική στο Αρκτικό Συμβούλιο. Φυσικά δεν μπορούμε παρά να ανησυχούμε για την προκλητική ρητορική της Δύσης και την αυξανόμενη εμπλοκή της Βορειοατλαντικής Συμμαχίας, με αυτό το στρατιωτικό μπλοκ να παρεμβαίνει όλο και περισσότερο στην οικονομία και στην ειρηνική συνεργασία, σημείωσε. Ο Ρώσος διπλωμάτης επισήμανε με νόημα το γεγονός ότι οι δυτικοί εταίροι χρησιμοποιούσαν τις λέξεις αποτροπή, απόθεση και αντιπαράθεση στα σχόλιά τους για την περιοχή τον τελευταίο καιρό. Σίγουρα αυτό δεν εμπνέει μεγάλη αισιοδοξία, αφού παραδοσιακά βλέπουμε την Αρκτική ως ζώνη ειρήνης, χαμηλών στρατιωτικών και πολιτικών εντάσεων και επικοδομητικής συνεργασίας, υπογράμμισε. Είναι αλήθεια, μπορείτε να μπείτε και να δείτε Αρκτικό Συμβούλιο, ότι το Αρκτικό Συμβούλιο όντως έχει τέτοια χαρακτηριστικά, είπαμε, προστασία περιβάλλοντος, χλωρίδα, πανίδα και οι αυτόχθονες πληθυσμοί. Δεν έχει στρατιωτικά χαρακτηριστικά και εδώ κατηγορεί η Ρωσία ότι κάποιοι θέλουν να στρατιωτικοποιήσουν και την περιοχή της Αρκτικής. Να πούμε φυσικά ότι η Ρωσία, ο Πούτιν, εδώ το είπαμε στην εκπομπή μας, είχε δώσει πριν λίγες μέρες εντολή για να διεκδικήσει η Ρωσία, να κατοχυρώσει τεράστιες περιοχές από την Γρυλανδία μέχρι πέρα στην Ιαπωνία, στον Αρκτικό ωκεανό, για να είναι η υφαλοκρηπίδα και αποκλειστική οικονομική ζώνη της Ρωσίας, να υπάρχουν δηλαδή σχετικές προετοιμασίες από τώρα για αυτό το ζήτημα. Λοιπόν, πάμε στο επόμενο θέμα, γιατί περνάει και ο χρόνος. Λοιπόν, ακούστε, έχουμε εξελίξεις στο θέμα της Σουηδίας και της Φινλανδίας. Δεν ξέρω κατά πόσο έπαιξε ρόλο ο σεισμός και πότε πρόλαβαν. Πάντως φαίνεται ότι ήταν έτοιμες και πριν το σεισμό στην Τουρκία. Θεωρούν βέβαια ότι τον Ιούνιο, που θα γίνει σύνοδος κορυφής του ΝΑΤΟ, ότι θα γίνουν μέλη του ΝΑΤΟ αυτές οι δύο χώρες. Πιθανότατα ο στόχος αυτός να διευκολύνεται από την κατάσταση στην Τουρκία, γιατί πλέον η Τουρκία, από τούτο και στο εξής, είναι πολύ δύσκολο να συνεχίσει στο ίδιο μοτίβο να ασκεί την εξωτερική της πολιτική. Θα το δούμε αυτά. Ανέφερα απλά ότι μια λοιπόν και που μιλάμε για το ΝΑΤΟ, να πούμε ότι σας είπα στην προηγούμενη εκπομπή μας ότι ο σεισμός αυτή τη στιγμή είναι ένα κορυφαίο ζήτημα, έχει και γεωπολιτικές διαστάσεις. Μία από αυτές την ανέφερα πριν από λίγο, ότι το πιο σημαντικό ζήτημα είναι η αποκάλυψη του Σέιμουχ Χίρς, του δημοσιογράφου του βραβευμένου, του Αμερικανού, βραβευμένου με Πούλιτζερ, ο οποίος στηριζόμενος σε πηγή αποκάλυψε με λεπτομέρειες ότι βατραχάνθρωποι του Αμερικανικού πολεμικού ναυτικού τοποθέτησαν τα εκρηκτικά και στη συνέχεια υπήρχε εμπλοκή της Νορβηγίας. Στο πλαίσιο μιας άσκησης έγινε αυτό, μετά της Νορβηγίας τα ανατείναξε και ανατινάχτηκαν, καταστράφηκαν οι δύο αγωγοί φυσικού αερίου, Nord Stream 1 και Nord Stream 2. Επειδή, εντάξει, δεν έχω τη δυνατότητα να το ψάξω και πολύ, πάντως προσπάθησα να εμβαθύνω στο θέμα.
ναι, η δημοσιογραφία στις ΗΠΑ δεν έχει καμία σχέση με άλλες χώρες. Υπάρχουν στιγμές όπου έδειξαν Αμερικανοί δημοσιογράφοι ότι δεν καταλαβαίνουν τίποτα, ούτε οι κυβερνήσεις, ούτε αν βρουν ένα θέμα, το αναδεικνύουν. Έστω και αν έχει και αρνητικές επιπτώσεις επιφανειακά για τα συμφέροντα των ΗΠΑ. Δεν έχω καμία αμφιβολία αυτό, ότι υπάρχουν γενναίοι δημοσιογράφοι. Το θέμα είναι γιατί μίλησε η πηγή. Αυτό είναι το θέμα. Κάνω μια αυθαίρετη εκτίμηση ότι καμιά πηγή δεν θα έπαιρνε τόσο μεγάλη ευθύνη στην πλάτη της για να μιλήσει. Κάποιος, είτε αν ο Τραμπ ή οι Ρεπουμπλικάνοι που δεν θέλουν τον πόλεμο, τη συνέχιση του πολέμου, αν ελέγχουν κάποιες υπηρεσίες, έχοντας πλάτες των Ρεπουμπλικάνων κάποιος μίλησε και αν αποκαλυφθεί θα τον προστατέψουν, είτε η ίδια η κυβέρνηση Biden. Και αυτή έχει, είπαμε, ο Biden, ο Σάλιβαν είναι υπέρ της να τελειώσει ο πόλεμος, είπαμε μοντέλο Κορέας. Είδα και το Ισραήλ, κάποιος από το Ισραήλ έγραψε μοντέλο Κορέας και στην Ουκρανία, να τη χωρίσουν δηλαδή και να δώσουν εγγυήσεις ασφάλειας στη Δυτική Ουκρανία, η Δυτική. Είτε λοιπόν είναι από το μπλοκ της κυβέρνησης των Δημοκρατικών του Biden, αυτός που μίλησε, είτε διότι η ανατείναξη των αγωγών είναι ένα πολύ σημαντικό ζήτημα. Τι σχέση έχει με τον πόλεμο? Άσχετο. Εσείς ξεκινήσατε τον πόλεμο, σου λέει η Ρωσία, πρώτο εισβάλαμε εμείς στην Ουκρανία. Και κάνατε ένα θέμα, κάνατε παρέμβαση σε αποφάσεις δύο κυρίαρχων κρατών. Δηλαδή, ένα είναι η Ρωσία, ένα είναι η Γερμανία, αποφάσισαν ο ένας να πουλάει και ο ένας να αγοράζει. Τι σε νοιάζει εσένα? Εδώ λοιπόν, αυτός πόλεμος είναι. Προσέξτε τι λέει τώρα η Ζαχάροβα. Κάποιος λέει, μη μας λέτε τι λέει η Ζαχάροβα. Τότε τι να σας λέμε? Άμα είναι, να φέρουμε και έναν εδώ εκπρόσωπο της Δύσης, να τον κάνουμε εδώ φερέφωνα και δεν είμαστε φερέφωνα. Λοιπόν, το ΝΑΤΟ θα πρέπει να συγκαλέσει έκτακτη σύνοδο κορυφής για να συζητήσει τις εκρήξεις στους αγωγούς μεταφοράς φυσικού αερίου Nord Stream το Σεπτέμβριο. Μετά το ρεπορτάζ Αμερικανού δημοσιογράφου, δήλωσε η εκπρόσωπος του Υπουργείου Εξωτερικών της Ρωσίας, Μαρία Ζαχάροβα. Ο βραβευμένος με Πούλιτζερ ερευνητής δημοσιογράφος Σέιχμουρ Χέρς δημοσίευσε την Τετάρτη άρθρο στο οποίο επικαλούμενος ανώνυμη πηγή. Τώρα εντάξει, τι ανώνυμη πηγή? Δεν μπορούν να βρουν οι υπηρεσίες ποιος μίλησε με το Χέρς? Είναι δυνατόν τώρα? Πατώντας κουμπιά βρίσκεις σε μερικά λεπτά που ήταν ο Χέρς, που πήγε, ποιους είδε και... Λοιπόν, καταγγέλει λοιπόν ο Χέρς στο δημοσίευμα ότι οι δίτες του Αμερικανικού πολεμικού ναυτικού, πατραχάνθρωποι, ανατείναξαν τους αγωγούς έπειτα από εντολή του Προέδρου Biden. Ο Λευκός Οίκος, για όσους έχουν, λέμε και τι λέει ο Λευκός Οίκος, έτσι, έχει απορρίψει ως εντελώς ψευδή και μυθοπλασία τον ισχυρισμό ότι η ΗΠΑ είναι πίσω από τις εκρήξεις στους αγωγούς Nord Stream που μετέφεραν αέριο από τη Ρωσία στη Γερμανία. Η Μόσχα έχει επανειλημμένα κατηγορήσει τη Δύση ότι ευθύνεται για τις εκρήξεις. Υπάρχουν περισσότερες από αρκετά στοιχεία εδώ. Η έκρηξη αγωγού, η ύπαρξη κινήτρου, τα στοιχεία που έχουν συλλέξει οι δημοσιογράφοι, τόνισε η Ζαχάροβα στο Telegram, είναι αδιαμφισβήτητα. Οπότε, πότε θα γίνει η έκτακτη σύνοδος κορυφής του ΝΑΤΟ για να εξεταστεί η κατάσταση? Και γιατί να κάνει, κυρία Ζαχάροβα, το ΝΑΤΟ? Τι τον νοιάζει το ΝΑΤΟ αν μια χώρα ανατείναξε? Τι δουλειά έχει το ΝΑΤΟ? Νομίζω τώρα αυτό γίνεται για εντυπώσεις. Πάμε τώρα, αφήστε αυτό. Τι λέει ο Λαυρόφ? Ο Λαυρόφ λέει, νομίζω ότι εδώ έχει ζουμί, πολιτικό ζουμί. Στόχος των ΗΠΑ ήταν να πλήξουν την επιτυχημένη συνεργασία της Ρωσίας με τη Γερμανία που απειλούσε τα αμερικανικά συμφέροντα. Οι Αμερικανοί αξιωματούχοι ουσιαστικά αναγνωρίζουν στις δηλώσεις τους ότι οι εκρήξεις στους αγωγούς φυσικού αερίου Nord Stream ήταν αμερικανικό έργο και δεν κρύβουν την ικανοποίησή τους. Επισήμανε σε συνέντευξή του που δημοσιεύτηκε την Κυριακή 12 Φεβρουαρίου 2023, σήμερα δηλαδή, ο Ρώσος Υπουργός Εξωτερικών Σεργέη Λαυρόφ. Οι Αμερικανοί αξιωματούχοι ουσιαστικά αναγνωρίζουν ότι οι εκρήξεις που έπληξαν τους αγωγούς Nord Stream 1 και 2 ήταν δικό τους έργο. Ακόμη και τώρα χαίρονται όταν μιλούν γι' αυτό. Σύμφωνα με τον ίδιο, οι ΗΠΑ αποφάσισαν ότι η Ρωσία και η Γερμανία συνεργάστηκαν πολύ καλά τα τελευταία 20-30 χρόνια, δημιουργώντας μια
ισχυρή συμμαχία βασισμένη στους ρωσικούς πόρους και τη γερμανική τεχνολογία. Αυτό άρχισε να απειλεί την μονοπωλιακή θέση πολλών αμερικανικών εταιριών. Ως εκ τούτου ήταν απαραίτητο να καταστραφεί με κάποιο τρόπο και αυτό να γίνει κυριολεκτικά, είπε ο Λαυρόφ. Υπάρχει μια πτυχή εδώ που σχετίζεται με το γεγονός ότι η φιλία μεταξύ των χωρών, η συμφιλίωση μεταξύ τους, όπως συνέβη μεταξύ Ρώσων και Γερμανών, έχει γίνει πληγή στα μάτια ως εκείνων που δεν θέλουν να εμφανιστεί κανείς κάπου σε αυτόν τον πλανήτη που θα ανταγωνιστεί τον κύριο ηγεμόνα, όπως οι ΗΠΑ αναγνωρίζουν τον εαυτό τους, πρόσθεσε ο Ρώσος Υπουργός. Η Υφυπουργός Εξωτερικών των ΗΠΑ, Βικτόρια Νούλαντ, δήλωσε στις 27 Ιανουαρίου ότι οι ΗΠΑ είναι ικανοποιημένες που ο αγωγός Nord Stream 2 δεν θα τεθεί σε λειτουργία. Η εταιρεία Nord Stream ανέφερε στις 27 Σεπτεμβρίου ότι 3 πλέγματα των υπεράκτιων αγωγών φυσικού αερίου Nord Stream 1 και 2 είχαν υποστεί άνευ προηγουμένως ζημιά την προηγούμενη μέρα. Σουηδοί σεισμολόγοι ανέφεραν αργότερα ότι 2 εκρήξεις καταγράφηκαν κατά μήκος των αγωγών στις 26 Σεπτεμβρίου. Η Σουηδική Εισαγγελία δήλωσε στις 18 Νοεμβρίου ότι οι εκρήξεις ήταν πράξη δολιοφθοράς. Η Ρωσική Γενική Εισαγγελία ξεκίνησε έρευνα για την υπόθεση ως διεθνή τρομοκρατική επίθεση. Πάμε στο επόμενο θέμα. Φεύγει ο χρόνος και δεν έχουμε να πούμε πράγματα. Λοιπόν, πραγματικά εδώ υπάρχει μεγάλο ζήτημα. Πριν από 6 μέρες κατέρριψαν οι ΗΠΑ το αερόστατο μπαλόνι, πώς να το πούμε, των Κινέζων στις ακτές της Νότιας Καρολίνα, ενώ το μπαλόνι μπήκε από τον Αλάσκα, διέσχισε την Αλάσκα, που η Αλάσκα είναι μια τεράστια έκταση, διέσχισε τον Καναδά, μπήκε στο Αϊντάχο, μπήκε στη Μοντάνα το ίδιο ο κόσμος, έγινε θέμα, διέσχισε όλη την Αμερική, έφτασε στον Ατλαντικό και εκεί το κατέρριψαν. Χθες, Σάββατο, ένα F-22 κατέρριψε στην Αλάσκα πάλι ένα υπτάμενο αντικείμενο άσχετης άγνωστης ταυτότητας και προέλευσης. Το κατέρριψαν στην Αλάσκα. Σήμερα, τρίτο αντικείμενο στον Καναδά το κατέρριψαν μετά από αεροπορική επιχείρηση που έκαναν από κοινού η πολεμική αεροπορία του Καναδά και των ΗΠΑ, κατέρριψαν ένα δεύτερο υπτάμενο αντικείμενο. Έχουν υποθεί πολλά. Διάβασα διάφορα σχόλια σε αμερικανικά μέσα που λένε ότι οι χειριστές των F-22, σε αυτά τα 2 που κατέρριψαν, ότι κατέγραψαν κάποια, καταρχάς δεν μπόρεσαν να εντοπίσουν ποιο ήταν το σύστημα πρόωσης αυτών των αντικειμένων και ότι ίσως είχαν και κάποιες παρεμβολές στα μέσα εντοπισμού, στα ραντάρ τους. Επίσης υπήρχε στη Μοντάνα έγινε ένας συναγερμός. Η διοίκηση αεροδιαστημικής άμυνας της Βόρειας Αμερικής, NORAD, εντόπισε ανομαλία στο ραντάρ και έστειλε μαχητικό αεροσκάφος να ερευνήσει. Το αεροσκάφος δεν εντόπισε κανένα αντικείμενο που να αντιστοιχεί στο στίγμα της ανομαλίας του ραντάρ, διευκρίνησε σε ανακοίνωσή της, προσθέτοντας πως θα συνεχίσει να παρακολουθεί την κατάσταση μερικές ώρες έπειτα από καναδοαμερικανική επιχείρηση που οδήγησε στην κατάρρευση άγνωστου αντικειμένου στον εναέριο χώρο πάνω από το Yukon του Καναδά. Εδώ λοιπόν είχαμε δήλωση και του Kirby, του John Kirby, του εκπροσώπου του Συμβουλίου Εθνικής Ασφάλειας. Εδώ φαίνεται ότι κάτι συμβαίνει στον εναέριο χώρο και της Αμερικής και του Καναδά. Προσπαθούν από τα συντρίμμενα να δουν από πού προέρχεται ειδικά αυτά τα 2 αντικείμενα. Νομίζω ότι πλέον, αν διαπιστωθεί ότι και αυτά τα 2 αντικείμενα ήταν από την Κίνα, ότι μπαίνουμε σε μία άλλη φάση του ανταγωνισμού και της αντιπαλότητας ΗΠΑ-Κίνας, ΗΠΑ-Κίνας, σε μια άλλη φάση. Απλά να πούμε ότι αναχωρεί για το Πεκίνο και ο Ραϊσί, ο πρόεδρος του Ιράν. Τα έχουμε πει αυτά, ότι η Δύση, δεν ξέρω τη στρατηγική της, τι μυαλά είναι αυτοί που κάνουν τη στρατηγική, στην ουσία οθεί ορισμένες χώρες που μεταξύ τους δεν είχαν και πολύ καλές σχέσεις, να έρθουν κοντά για να αντιμετωπίσουν τη Δύση.
Αυτό είναι έξυπνο? Δεν ξέρω, για βγάλτε εσείς το συμπέρασμα. Λοιπόν, αυτά ήταν και για το 7ο θέμα μας. Λοιπόν, πάμε στο επόμενο θέμα που είναι ο σεισμός. Λοιπόν, ο σεισμός. Τώρα δεν θέλω αυτό το πράγμα, είναι μακάβριο να λες πόσοι σκοτώθηκαν, πόσοι θα σκοτωθούν. Εν πάση περιπτώσει, πρέπει να πούμε ότι ξεπέρασαν τις 30.000 οι νεκροί στην Τουρκία. Νομίζω ότι στη Συρία υπάρχει πρόβλημα, διότι δεν ελέγχει η Συριακή κυβέρνηση τις περιοχές που έγιναν, μερικές από τις περιοχές που έγιναν οι σεισμοί. Είναι 3-4 λένε ότι είναι, 5, και δεν τις ελέγχει, με ευθύνη και τις δύσεις που προκάλεσαν τη λεγόμενη Αραβική Άνοιξη, κυρίως της Τουρκίας όμως. Διότι αυτή έδωσε όπλα, πυρομαχικά, έδωσε το έδαφος της για να δρουν οι λιποτάκτες του Συριακού στρατού εναντίον της χώρας τους, να την καταστρέψουν. Αυτή είναι χώρα εγκληματίας, έτσι. Εντάξει, έγινε σεισμός, συμπαριστάμεθα στο λαό, αλλά δεν ξεχάσουμε και ποια είναι η Τουρκία τώρα, κύριε Δένδια, που κάνεις τις βόλτες σου στην Αντιόχεια. Μην τρελαθούμε τώρα. Λοιπόν, ακούστε τι προβλήματα υπάρχουν εκεί. Καταρχάς, πραγματικά δηλαδή, δεν ξέρω τώρα ποιοι τα αναλύουν αυτά. Αυτή η χώρα είναι για να γελάς. Το 2018-19 ο Ερντογάν έκανε αυτή τη διαδικασία που την κάνουν και εδώ οι δικοί μας, αλλά την κάνουν τουλάχιστον και με άλλους τρόπους. Είναι η νομιμοποίηση των αυθαιρέτων. Αυτός πώς το ονόμασε, ξέρετε? Αρχιτεκτονική ειρήνη. Η Μάρμπαριση. Δηλαδή θα τρελαθούμε. Την επίθεση στην Κύπρο την είπανε επιχείρηση ειρήνης. Την εισβολή στο Αφρίν την είπαν κλάδος ελέας. Δηλαδή την εθνοκάθαρση που κάνουν και ό,τι τραβάνε οι άνθρωποι εκεί που δεν μπορούν να πάνε τα συνεργεία, ευθύνεται η Τουρκία που έχει κατοχή στρατιωτική εκεί. Την άλλη, την εισβολή στο Γκύρε Σπι Σερεκάνιε εναντίον των Κούρδων, πάλι την ονόμασαν πώς, ξέρετε? Πηγή ειρήνης. Τώρα είπαν, λέει, η Μάρμπαριση, δηλαδή αρχιτεκτονική ειρήνη. Προσέξτε γιατί λέμε στην πολιτική, και εγώ πρέπει να προσέχω τι λέω, γιατί αύριο μπορώ να μου λέει, κοίταξε τι έλεγες φίλε προχτές, αλλά εγώ δεν είμαι πολιτικός, εντάξει, δεν δεσμεύω κανένα, τον εαυτό μου δεσμεύω, άμα κάνω και κανένα λάθος βαράτε, δεν έχω κανένα πρόβλημα. Προσέξτε εδώ τι έλεγε ο Ερντογάν όμως, με βάση το η Μάρμπαριση, ακούστε. Πήγε στη Μαλάτια και λέει, εγώ με την αρχιτεκτονική ειρήνη, 87.000 οικογένειες στη Μαλάτια απέκτησαν στέγη νόμιμη. Πηγαίνει λίγες μέρες μετά στην Αντιόχεια. 205.000 συμπολίτες μας, λέει, έχουν αποκτήσει στέγη με την αρχιτεκτονική ειρήνη. Με μένα, δοξάστε με. Πάει στο Μαράς, 145.000, λέει. Άμα τα μαζέψεις αυτά, μαζεύονται γύρω στα 400.000 άνθρωποι. Ποιες περιοχές έμειναν κάτω από τα χαλάσματα, ποιοι άνθρωποι έμειναν κάτω από τα χαλάσματα? Αυτοί. Διότι, όπως καταγγέλει, έβγαλαν και βίντεο με αυτά, τα βλέπω εγώ και τον βλέπω, δεν ξέρω, αυτά ίσως θέλει να τα εξαφανίσει αυτά, αλλά δεν. Λοιπόν, ξέρετε πώς έγινε η νομιμοποίηση? Χωρίς να γίνει κανένας έλεγχος, ούτε αντισυσμικός, ούτε ποιότητας, τίποτα. Λοιπόν, προσέξτε τώρα. Βλέπω ένα βίντεο σε ένα χωριό, κάποιος λέει θέλουμε βοήθεια. Βγαίνει ο Μουχτάρης, είναι ο πρόεδρος της κοινότητας και λέει, Ιησούς μη μιλάς, λέει. Μη μιλάς, λέει, ήρθε διαταγή να μην μιλάμε. Τα ακούτε? Ήρθε διαταγή να μην μιλάμε. Και εμείς πηγαίνουμε, αγκαλιαζόμαστε με αυτούς, κύριε Δένδια, και είναι κακός ο Άσαντ μετά. Ήρθε διαταγή να μην μιλάμε. Πεθαίνουν τα παιδιά τους. Ξέρω ανθρώπους, οικογένειες που έχουν χάσει τα πάντα και λένε βοήθεια. Και ήρθε διαταγή να μην μιλάμε και ο άνθρωπος κάθεται. Αυτοί χθες που διαμαρτυρήθηκαν και γιουχάρισαν τον Μπεκίρ Μποζδάκ στον Διαρμπακύρ, συνελήφθησαν σήμερα. Αλλάζει αυτό το κράτος? Για όσους στο Υπουργείο Εξωτερικών ή στο Μαξίμου, μήπως πάθατε κάτι? Αλλάζει αυτό το κράτος? Λοιπόν, 99 χώρες, σύμφωνα με ανακοίνωση του Τουρκικού Υπουργείου Εξωτερικών, 99 χώρες έστειλαν συνεργεία και εργάζονται αυτή τη στιγμή 10.336 διασώστες.
Προσέξτε, το Ισραήλ, η Αυστρία και η Γερμανία δήλωσαν ότι σταματούν τις ενέργειες για λόγους ασφαλείας. Μετά κάπου διάβασα ότι η Αυστρία ξανάρχισε. Και τους Ισραηλινούς διάβασα και λέει ότι έχουμε πληροφορίες ότι θα μας επιτεθούν. Ακούστε τι συμβαίνει. Στην Τουρκία υπάρχει μια παράδοση. Όταν παντρεύεται ένα ζευγάρι, καταρχάς, ενώ εμείς εδώ ζητάμε πρίκα, όσοι ζητάνε ότι η γυναίκα συνήθως δίνει πρίκα, στην Τουρκία υπάρχει άλλη παράδοση, αιώνων. Όταν πας να πάρεις μια γυναίκα, στην ουσία την αγοράζεις. Όπως αγοράζεις μια γελάδα, ένα ζώο, έτσι πληρώνεις τον πατέρα για να πάρεις το περιουσιακό του στοιχείο, τη γυναίκα. Μιλάμε για τέτοιες, τέλος πάντων, και δίνουν όλοι χρυσό στη γυναίκα. Είναι, ενώ δίνουν εδώ λεφτά, ξέρετε, εκεί δίνουν χρυσό. Κατά παράδοση λοιπόν, ιδιαίτερα στις φυλές τις κουρδικές που είναι μεγάλες φυλές και όταν γίνεται γάμος, διαβάζω εδώ στους γάμους, μάζουν σαν λέει 40 κιλό χρυσό, 30 κιλό χρυσό, 1 κιλό χρυσό, μισό κιλό αναλόγως της. Αυτός ο χρυσός, ο Ερντογάν αυτόν τον χρυσό τον είχε βάλει όταν, για να ξεπεράσει την οικονομική κρίση, είπε βγάλτε το χρυσό από τα μαξιλάρια σας, από τα στρώματά σας και φέρτε τον, νομιμοποιήστε τον, τους έδωσε εκεί κίνητρα κτλ. Ακούστε, αυτός ο χρυσός σε πολύ μεγάλο, μιλάμε για τόνους χρυσού, έχει μείνει τώρα στα χαλάσματα. Και άντε, αν είναι κάποιος συγγενής, λέει, όταν πάνε οι μπουλντόζες και μαζεύουν, πηγαίνει, λέει, εγώ είναι τα δικά μου εδώ να πάρω τα... Άμα δεν έχει μείνει κανένας, και έτσι έχουν δημιουργηθεί συμμορίες που επιχειρούν να βάλουν χέρι αυτόν τους τόνους χρυσού, επαναλαμβάνω. Μπορείτε να το ψάξετε και να δείτε ότι δεν υπερβάλλω. Και αυτό δημιουργεί σοβαρά προβλήματα. Έχουν γίνει συμμορίες, πέφτουν πυροβολισμοί και έτσι οι άνθρωποι λένε δεν μας φυλάει κανένας. Σταματήσαν τις, να το ξέρετε αυτό για τις συμμορίες που δρούν, γι' αυτό δρούν. Δεν υπάρχει κανένας άλλος λόγος. Δεν υπάρχει να πάρεις ψυγείο, έχουν καταστραφεί τα πάντα. Μόνο το χρυσάφι και χρήματα μετρητά. Αλλά το χρυσάφι είναι των γυναικών, Λοιπόν, ο Μπλίνκεν, ο οποίος μετά το βρυσίδι που έφαγε ο πρέσβης των ΗΠΑ της Αμερικής από τον Σοηλού, που του είπε πάρε τα βρώμικα χέρια σου από την Τουρκία γιατί ξέρουμε ποιος είσαι, ξέρουμε τι κάνεις, τον κατηγόρησε αυτός και τον έβρισε. Τότε το αμερικανικό υπέξι είπε δεν επιβεβαιώνουμε την επίσκεψη, τώρα είπαν ότι θα γίνει επίσκεψη, θα έρθει και στην Ελλάδα, θα πάει ο Μπλίνκεν στην... Επίσης ξεκίνησε ο Ερντογάν το κυνήγι, ήδη ανασυντάχθηκε μετά τις πρώτες μέρες που τα είχε χαμένα και είχε αρχίσει την υπερασπιστική του γραμμή, να συλλαμβάνει τους υπόπτους για όλα. Έχει μέχρι στιγμής, είπε ο Υπουργός Δικαιοσύνης, αυτός ο Μπεκίρ Μποσδάκ που τον γιουχάρισαν στον Ντιαρμπακίρ, 134 ύποπτοι ή έχουν συλληφθεί ή έχουν εκδοθεί εντολή για να συλληφθούν. Εδώ είμαστε, θα δούμε τι θα πάει να κάνει ο Ερντογάν. Ήδη είπε η Τουρκ Χαβά Γιολαρή, οι τουρκικές αερογραμμές, ότι θα κάνουμε 1000 σπίτια, 1000 διαμερίσματα. Το ίδιο και η Ουλκέρ. Η Ουλκέρ είναι μια τεράστια εταιρεία μπισκότων που στέλνει μπισκότα σε όλο τον κόσμο. Δεν έχουμε χρόνο να σας πω πώς έγινε αυτή η Ουλκέρ. Απλά να σας πω ότι όταν πήγα το 1992 στην Τουρκία και έπαιρνα αυτά δεν κάνουμε διαφήμιση τώρα, μπισκότα Παπαδοπούλου σε κάτι τενεκεδένια κουτιά. Όταν έδινες κανένα δώρο τέτοιο, ξέρεις, είχαμε κάτι φίλους, κάτι ελληνόφωνους από την τραπεζούντα, νόμιζαν ότι τους δώριζε ένα αυτοκίνητο. Δεν υπήρχαν μπισκότα τότε και τέτοια πράγματα. Υπήρχαν κάτι ποιότητας που δεν μπορούσατε να τα δεις, όχι να τα φας. Τώρα η Ουλκέρ κάνει δισεκατομμύρια τζίρο, χωρίς υπερβολή. Η Ουλκέρ λοιπόν είπε θα κάνει και αυτή με τη βοήθεια των τουρκικών πρεσβειών. Έλεγε ο Ερντογάν, εγώ κάνω πρεσβείες να μου πουλήσουν ένα κοντέινερ μπισκότα, βγάζω τα έξοδα λειτουργίας της πρεσβείας για 1 χρόνο. Δεν το πετυχαία. Και όπου πήγα στην Αυστραλία, όπου έχω πει, πάω συνήθως στα σούπερ μάρκετ και βλέπω τι πουλάνε. Εκεί βλέπω τουρκική παρουσία, κυρίως με τέτοια μπισκότα. 1000. Άρα θα βάλει τους δικούς του να κάνουν, να κτίσουν σπίτια, να δίνει, να τους εξαγοράσει δηλαδή. Αυτούς που σκότωσε, να τους εξαγοράσει με σπίτια. Επίσης είπε ότι θα γίνει η εκπαίδευση, η τριτοβάθμια εκπαίδευση μέχρι το καλοκαίρι, ό,τι έχει μείνει το εξάμηνο θα γίνει εκ του μακρόθεν, δηλαδή με
τηλεδιάσκεψη θα γίνει, γιατί στις φοιτητικές εστίες στην Τουρκία υπάρχει μεγάλος αριθμός φοιτητικών εστιών, εν αντιθέσει με την Ελλάδα, να μείνουν εκεί οι άστεγοι των σεισμογενών περιοχών. Αντιμετωπίζει τεράστια αντίδραση από την αντιπολίτευση. Είδα και τον Κιλισδάργο, τώρα είδα και τον Ιμάμογλου πριν από λίγο ότι είπε, ξέρω εγώ. Και ένας από τους 6, ο πρόεδρος του Δημοκρατικού Κόμματος, κατήγγειλε τον Ερντογάν ότι ήδη προετοιμάζει παραβίαση του συντάγματος. Το Σύνταγμα, λέει, δίνει τη δυνατότητα μετάθεση των εκλογών ένα χρόνο μετά, μόνο σε περίπτωση πολέμου. Εδώ δεν έχουμε πόλεμο. Τον κατηγορεί ότι ήδη προετοιμάζει τους μηχανισμούς για να περάσουν στον κόσμο, να δούμε τι νομική φόρμουλα θα βρει, για να γίνουν εκλογές μαζί με τις δημοτικές εκλογές. Πότε είναι οι δημοτικές εκλογές? 31 Μαρτίου του 2024. Θα τα δούμε αυτά. Έχω άποψη, δεν θέλω να την πω τώρα, δεν έχουμε χρόνο, για να περάσουμε. Έχουμε 2 θέματα ακόμα. Το επόμενο θέμα είναι ο Δένδιας. Λοιπόν, δεν θα το περάσουμε. Πήγε ο Δένδιας, λοιπόν, κατέβηκε στο αεροδρόμιο των Αδάνων, πήγε στην Αντιόχεια, τον αγκαλιάστηκε πάλι με τον Τσαβούσογλου. Είπαν τα γνωστά, ότι οι φιλίες των λαών και δεν... Εντάξει. Ακούστε, εδώ η εκπομπή μας, εγώ προσωπικά και παντού είπα, βεβαίως και πολύ καλά κάναμε και στείλαμε, το ανθρωπιστικό καθήκον δεν κοιτάει ούτε κράτη, ούτε εθνότητες, ούτε θρησκείες, τίποτα. Όταν υπάρχει μια τέτοια καταστροφή, η Ελλάδα που είπα, η Ελλάδα, η ιερή χώρα, έπρεπε να είναι εκεί. Και σωστά είναι εκεί. Τώρα τα άλλα που το πολιτικοποιούμε, καταρχάς είπαμε γιατί δεν πήγαν στη Συρία. Πάμε σε αυτόν που μας απειλεί και δεν πάμε σε... Τι πιστεύουμε δηλαδή? Ότι θα τους ξεγελάσουμε? Δεν τους ξέρετε τους Τούρκους? Άμα δεν τους ξέρετε, γιατί να ρωτάτε κάποιους που τους ξέρουν? Τι είναι αυτά που κάνετε? Και εν πάση περιπτώσει έχουμε κάποιους που μάχονται για την Ελλάδα, κάποιους που έχουμε κάνει συμμαχίες. Όταν σε βλέπουν να πηγαίνεις εκεί και να κάνεις αυτά, σου λέει, τι γίνεται ρε, με ποιον έχω κάνει συμμαχία? Εναντίον της Τουρκίας κάναμε τις συμμαχίες, νομίζω. Και έχουμε και τους Έλληνες στην Αμερική. Αυτοί τώρα τι θα κάνουν? Θα τους λένε οι άλλοι, τι κάνετε ρε εσείς, τι F-16 μου λέτε? Ωραία, τη δική σας είναι εκεί πέρα. Λοιπόν, τα έχουμε πει και χθες, προσέξτε, μην μας φέρετε κανένα φασούλι και μας πείτε, δεν χρειάζεται να κάνουμε και τα οπλικά συστήματα τώρα, τα βρήκαμε με την Τουρκία. Μην το κάνετε αυτό, θα είναι έγκλημα, εθνικό έγκλημα. Λοιπόν, πάμε στο επόμενο θέμα, γιατί είπαμε δεν έχουμε χρόνο. Έντις Εμενίδης είναι από την Κύπρο. Καταρχάς να πούμε ότι στο 99,8% των αποτελεσμάτων Παγκύπρια, ο Νίκος Χριστοδολίδης παίρνει 51,90% και εκλέγεται πρόεδρος της Κυπριακής Δημοκρατίας, και ο Ανδρέας Μαυρογιάννης παίρνει 48,10%. Τεράστιο ποσοστό για τον Μαυρογιάννη. Φαίνεται ότι έχει διχαστεί πλέον ο δημοκρατικός συναγερμός. Θα δούμε πώς θα λειτουργήσει αυτό. Πάντως είναι μια πολύ σημαντική εξέλιξη για την Κυπριακή Δημοκρατία. Τώρα είδα το 99,9%, 51,91% πήρε ο Νίκος Χριστοδολίδης, 48,09% πήρε ο Μαυρογιάννης. Εύχομαι ο λαός της Κύπρου, της Κυπριακής Δημοκρατίας, οι Έλληνες που ψήφισαν, και δεν ξέρω ποιος άλλος ψήφισε, γιατί υπάρχουν και Τουρκοκύπροι που έχουν διαβατήρια και δικαιώματα, να έκαναν μια σωστή επιλογή. Πάγωσε η προμήθεια των F-16 στην Τουρκία, λέει ο Έντις Εμενίδης σε συνέντευξη που έδωσε στον Νικόλα Ταμπακόπουλο στο Liberal. Δεν έχουμε χρόνο να τα πούμε όλα, αλλά κύριε Ζεμενίδη, ποια είναι η κατάσταση που επικρατεί στην Ουάσιγκτον μετά την έγκριση των F-35 στην Ελλάδα? Ποιες οι ισορροπίες σχετικά με τα αιτήματα της Τουρκίας για τα F-16 και τους στρατιωτικούς εξοπλισμούς? Το αίτημα, λέει ο Ζεμενίδης, το αίτημα της Τουρκίας για την προμήθεια των F-16 από τη ΣΥΠΑ έχει παγώσει εντελώς. Ο πρόεδρος της Τουρκίας πρέπει να καταλάβει πως η στάση του με την είσοδο της Φινλανδίας και της Σουηδίας στο ΝΑΤΟ, με τις προκλήσεις στο Αιγαίο και τις σχέσεις που έχει αναπτύσσει με τη Ρωσία, έχουν επιπτώσεις. Μάλιστα το ζήτημα των F-16, αντιθέτως με ό,τι έχει γραφτεί, δεν το προωθεί η κυβέρνηση και είναι λάθος να πιστεύουμε ότι μόνο το Κογκρέσο εναντιώνεται, ενώ η κυβέρνηση προωθεί τα τουρκικά αιτήματα. Σε πλήρη αντίθεση με τα αιτήματα της Τουρκίας, εκείνα της Ελλάδας ικανοποιούνται. Χαρακτηριστικό παράδειγμα η απόφαση για τα F-35. Πιστεύω ότι το στρατιωτικό πλεονέκτημα της Ελλάδας έναντι της Τουρκίας αυξάνεται και έχει να κάνει με την ποιότητα των εξοπλισμών.
Θα ήθελα να αναφέρω πως ακόμα και στην περίπτωση έγκρισης των F-16 για την Τουρκία, η Ελλάδα διατηρεί την υπεροπλία της. Έχουν γίνει σημαντικά βήματα τα τελευταία χρόνια. Σε περίπτωση δε που ο Ερντογάν προχωρήσει σε σύναψη συμφωνιών για εξοπλιστικά προγράμματα με τη Ρωσία, τότε δεν θα συμμετάσχει σε ασκήσεις του ΝΑΤΟ. Αυτή είναι η είδηση. Εδώ κάτι σου λέει, άμα πάρεις, δεν θα την καλούμε, οπότε θα είναι μέλος του ΝΑΤΟ, αλλά και δεν θα είναι. Κάτι λέγανε γι' αυτό. Θα είναι, αλλά δεν θα είναι. Κάποιοι έχουν πει κάτι γι' αυτό. Χρειάζεται πολύς χρόνος για να ανατραπούν οι ισορροπίες υπέρ της Τουρκίας, η οποία ακόμα και αν αναβαθμίσει τους εξοπλισμούς της, θα χρειαστεί να δαπανίσει πολύ χρόνο για να εκπαιδεύσει τους στρατιώτες και να αλλάξει το σύνολο του στόλου που διαθέτει σε αέρα και θάλασσα. Οι σκέψεις όλων μας είναι στα θύματα του σεισμού. Ρωτάει ο Ταμπακόπουλος, θεωρείτε ότι ο σεισμός στην Τουρκία θα επηρεάσει τις εκλογές? Οι σκέψεις όλων μας είναι στα θύματα του σεισμού και στην ανυπολόγιστη ζημιά που έχει υποστεί η Τουρκία. Η εμπειρία από αντίστοιχες φυσικές καταστροφές της ΗΠΑ δείχνει ότι οι πολίτες στρέφονται κατά των ηγεσιών τους όταν υπάρχουν πολλά θύματα, όπως είδαμε με τον τυφώνα Κατρίνα στη Νέα Ορλεάνη το 2006. Επίσης, θα πρέπει να αναφέρουμε ότι ο Ερντογάν δεν διαχειρίζεται με σωστό τρόπο το ζήτημα. Από την απαγόρευση του Twitter έως τη μη αποδοχή βοήθειας από την Κυπριακή Δημοκρατία, βλέπουμε μια λανθασμένη πολιτική προσέγγιση στις επιπτώσεις του καταστροφικού σεισμού. Πώς σχολιάζεται την τουρκική στάση έναντι της εισόδου στο ΝΑΤΟ Σουηδίας-Φινλανδίας? Από τότε που άρχισε η ρωσική εισβολή στην Ουκρανία, η πολιτική του Ερντογάν του γυρνάει μπούμεραγκ. Προσπαθεί να κρατήσει ισορροπίες, ενώ είναι σύμμαχος του ΝΑΤΟ. Βοηθά τη Ρωσία με τα drones, πιθανότατα εννοεί ανταλλακτικά που πουλάνε και που παίρνει η Τουρκία και τα δίνει στη Ρωσία για να κατασκευάζει drones. Αλλιώς δεν δίνει drones. Διευκόλυνε τα αιτήματα των Ρώσων και βεβαίως μπλοκάρει την είσοδο του ΝΑΤΟ, της Σουηδίας και της Φινλανδίας, την είσοδο στο ΝΑΤΟ. Όλα τα παραπάνω εντάσσονται στο πλαίσιο ενός μεγάλου παζαριού που συνέχεια ζητά περισσότερα για να ικανοποιήσει τα αιτήματά του έναντι της Δύσης, ο Ερντογάν. Πιστεύω πως έως τις τουρκικές εκλογές δεν πρόκειται να αλλάξει στάση και με αυτόν τον τρόπο δείχνει ότι δεν είναι ένας αξιόπιστος εταίρος για τη Δύση. Καλά, τώρα έπρεπε να το δούμε ND. Αυτό το ξέρουμε. Η πολιτική του ήδη έχει αλλάξει τη στάση της Ουάσιγκτον έναντι των τουρκικών διεκδικήσεων. Η ρητορική της αμερικανικής κυβέρνησης έχει αλλάξει και πρέπει να ευθυγραμμίζεται, πρέπει να υπενθυμίζεται ότι η Ελλάδα είναι αξιόπιστος σύμμαχος εν αντιθέσει με την Τουρκία. Σωστό είναι αυτό. Παλαιότερα οι ΗΠΑ διατηρούσαν ίσες αποστάσεις στο Αιγαίο, πλέον κάτι τέτοιο θεωρώ πως δεν ισχύει. Να το δούμε. Και εμείς το περιμένουμε αυτό. Οι ασκήσεις στο Αιγαίο, η παρουσία αμερικανικών αεροπλανοφόρων και η ρητορική δείχνουν πως κάτι έχει ήδη αλλάξει. Μακάρι. Θεωρώ πως στο δημόσιο λόγο οι ΗΠΑ πρέπει να συνεχίσουν να στέλνουν μηνύματα στην Άγκυρα. Τέλος, η Κύπρος έχει προσδεθεί στο δυτικό άρμα, ενώ πριν κάποια χρόνια τηρούσε φιλορωσική πολιτική. Θεωρείτε πως θα ανατραπούν οι ισορροπίες στις κυπριακές εκλογές? Ρωτάει ο Ταμπακόπουλος του Ζεμενίδη. Για να επιληθούν τα τουρκοκυπριακά ζητήματα και να εξασφαλιστεί ένα μέλλον με ασφάλεια για την Κύπρο, πρέπει η χώρα να παραμείνει σε δυτική τροχιά. Μόνον έτσι θα υπάρξει πρόοδος στα ζητήματα που απασχολούν την Κύπρο, με την ενίσχυση των αμερικανοκυπριακών σχέσεων. Η πολιτική του κ. Αναστασιάδη είχε σημαντικά αποτελέσματα, όπως η άρση του εμπάργκου όπλων, όπου έβαλε την Ελλάδα και την Κύπρο στο επίκεντρο της αμερικανικής πολιτικής. Στη συνέχεια λέει κάτι για το Αχέλ, ότι τηρεί φιλορωσική πολιτική. Λοιπόν, αυτά είχαμε να πούμε. Να ξαναπούμε στο 100% των αποτελεσμάτων, 51,91 ο Χριστοδουλίδης, 48,09 ο Μαυρογιάννης. Λοιπόν, πέρασε ο χρόνος, προσπαθώ να μαζέψω στοιχεία και να διαλογιστώ για το πού θα πάει η Τουρκία. Θα γράψω κάτι, θα το δούμε ίσως στην αυριανή μας εκπομπή. Πάντως η αναφορά του Προέδρου του Δημοκρατικού Κόμματος ότι πάει για 31 Μαρτίου δείχνει ότι ο Ερντογάν θα αντισταθεί. Λοιπόν, έχω κάποιες απόψεις, θα τις επεξεργαστώ και μέχρι αύριο, αν είμαι έτοιμος, θα τις δούμε στην αυριανή μας εκπομπή. Αυτά είχαμε να πούμε για απόψε. Να έχετε όλοι μια καλή νύχτα για να έχουμε μια καλή εβδομάδα από αύριο το πρωί. Καλή νύχτα.